Ειλικρινά δεν το πιστέψαμε όταν το διαπιστώσαμε. Ο άνθρωπος αυτός πρέπει να πάρει Όσκαρ πρώτου δημοσιογραφικού ρόλου. Είναι μεγάλο ταλέντο, αδικείται με αυτό που κάνει. Είναι αδιανόητο αυτό που κάνει ο τύπος. Τον αγαπάμε ακόμα περισσότερο από σήμερα που το διαπιστώσαμε. Και τι έκανε? Είχε μια από αυτές τις αποκλειστικότητες με τον Ψωμιάδη, γιατί τον γουστάει, δηλαδή τα έχουν τα κοιμιάσει αυτοί οι δύο. Εντάξει, και τον βγάζει τη Δευτέρα, ας πούμε, έτσι, τον Ψωμιάδη στο παράθυρο. Και κάνουν μια συζήτηση. Και ο Ψωμιάδης δίνει τις απαντήσεις του. Τι κάνει τώρα αυτιάς? Παίρνει το βίντεο πλέον του Ψωμιάδη με τις απαντήσεις που έγινε και το βγάζει κάθε μέρα σαν να έχει ξανά ζωντανή σύνδεση με τον Ψωμιάδη και κάνει συζήτηση με το βίντεο. Το ίδιο ακριβώς πράγμα. Δεν θα το πιστέψετε, αλλά έχουμε τα αποδεικτικά στοιχεία. Τα ρούχα, δηλαδή το καταλαβαίνετε, τα ρούχα του αυτιά. Που είναι τα μόνα που αλλάζουν. Αυτά αλλάζουν. Δηλαδή, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη. Η πρώτη μέρα που έγινε πραγματικά η συζήτηση ήταν αυτή. Και σήμερα είναι εξαφανισμένη. Ή σήμερα, όπως είπε η κυρία Βούλτεψη. Την επόμενη μέρα ξαναγίνει το ίδιος διάλογος. Και σήμερα είναι εξαφανισμένη. Ή σήμερα, όπως είπε η κυρία Βούλτεψη. Συζητάει με το βίντεο, έτσι. Τρίτη μέρα. Και σήμερα είναι εξαφανισμένη. Ή σήμερα, όπως είπε η κυρία Βούλτεψη. Βούλτεψη, συζητάει. Νομίζετε ότι αυτό είναι το μοναδικό κομμάτι? Δείτε ένα άλλο απόσπασμα. Πρώτη μέρα. Άλλοι και διεκδικούν θέσεις τώρα. Εγκληματική ομάδα. Ένα λεπτό. Αντιλαμβάνεστε ότι αν ζούσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Δεν τα άκουσα. Πώς είπατε? Αν ζούσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Ο original διάλογος ήταν αυτός. Πάμε να συζητήσουμε με το βίντεο. Δεύτερη μέρα. Άλλοι και διεκδικούν θέσεις τώρα. Ένα λεπτό. Εγκληματική ομάδα είναι σοβαρό. Συγχωρείτε. Αντιλαμβάνεστε ότι αν ζούσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Αν ζούσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Εν τω μεταξύ, πλάκα είναι ότι δεν θυμάται κάθε μέρα τι είχε πει και υπάρχουν και παράξενα κενά. Τρίτη μέρα συζητάμε με το βίντεο. Άλλοι και διεκδικούν θέσεις τώρα. Όχι εγκληματική ομάδα. Με συγχωρείτε. Αντιλαμβάνεστε ότι αν ζούσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Αν ζούσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Τι θα γινότανε? Προσπαθεί να θυμηθεί. Έχει πολύ πλάκα αυτό. Μας αρέσει. Συγχωρέστε μας. Μας αρέσει. Πάμε άλλο απόσπασμα. Όχι κύριοι. Θα μπούμε μπροστά και θα κάνουμε την επανάσταση. Επανάσταση χρειάζεται η Νέα Δημοκρατία. Από την αρχή. Ανασυγκρότηση. Είπατε εγκληματική ομάδα. Εγκληματική. Με 10 μονάδες. Πρώτη μέρα ήταν αυτή. Πάμε δεύτερη μέρα. Όχι κύριοι, θα μπούμε μπροστά και θα κάνουμε την επανάσταση. Επανάσταση χρειάζεται η Νέα Δημοκρατία. Από την αρχή, ανασυγκρότηση. Βαρύ αυτό βέβαια, έτσι. Εγκληματική ομάδα. Και ανασυγκρότηση όπως λέτε. Με 10 μονάδες. Τρίτη μέρα. Όχι κύριοι, θα μπούμε μπροστά και θα κάνουμε την επανάσταση. Επανάσταση χρειάζεται η Νέα Δημοκρατία. Από την αρχή, ανασυγκρότηση. Δεν έχετε και άδικο τώρα σε αυτό. Ανάσταση και ανασυγκρότηση λέτε. Με 10 μονάδες. Έχουμε και ένα τελευταίο μικρό απόσπασμα νομίζω. Μικρό δεν είναι αυτό για να δείξω την πρώτη μέρα. Τι είμαι? Να μην έχουμε θέσεις, να μην έχουμε ιδεολογία, να μην έχουμε πολιτική. Αυτή η ομάδα έχει όνομα. Έχει πρόσωπο αυτή η ομάδα. Πήγε και κάθισε σε αυτά τα πρόσωπα όμως για να υποβάλεις υποψηφιότητα. Γιατί δεν είπες εγώ δεν κάθομαι σε αυτούς που οδήγησαν τη Νέα Δημοκρατία? Οι περισσότεροι συμμετείχαν σε αυτή την ομάδα. Αμάν, αυτό θα έχει πλάκα. Φτάνει. Αυτό θα έχει πλάκα γιατί στο πρώτο original διάλογο μίλησε πολύ ο Αυτιάς. Τι λέει την επόμενη μέρα με το βίντεο? Τι είμαι? Να μην έχουμε θέσεις, να μην έχουμε ιδεολογία, να μην έχουμε πολιτική. Αυτό είναι σημαντικό που λέτε. Μπορεί να μην υπάρχει ιδεολογία. Οι περισσότεροι συμμετείχαν. Κοιτάξτε, οι περισσότεροι συμμετείχαν σε αυτή την ομάδα. Είτε υπουργοί. Για να δούμε την τρίτη μέρα το ίδιο ακριβώς σημείο. Είμαι. Να μην έχουμε θέσεις, να μην έχουμε ιδεολογία, να μην έχουμε πολιτική. Έτσι είναι. Οι περισσότεροι συμμετείχαν. Κοιτάξτε, οι περισσότεροι συμμετείχαν. Από τα κορυφαία νούμερα. Μπράβο Γιώργο Αυτιά.